Σήμερα 3 εταιρείες συνασπιστήκαμε για έναν πολύ θετικό κοινό σκοπό. Είναι πραγματικά μοναδικό πως μέσα σε λίγα λεπτά όλοι μαζί μπορούμε να συμβάλλουμε στο να φτάσουμε στα επίπεδα αυτάρκειας της χώρας σε αίμα. Μπορούμε όλοι μέσα σε λίγα λεπτά να κάνουμε το καλό και να βοηθήσουμε στο να σωθούν ανθρώπινες ζωές. Ήταν η πρώτη φορά που έδωσα αίμα. Ήταν μια πάρα πολύ απλή διαδικασία, πολύ ανώδυνη, οπότε μπορείς και εσύ να γίνεις εθελοντής αιμοδότης. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το Τμήμα Αιμοδοσίας του Ερυθρού Σταυρού, την εταιρεία που φιλοξένησε στις εγκαταστάσεις την δράση της αιμοδοσίας, καθώς και τις υπόλοιπες εταιρείες που συμμετείχαν σήμερα στη δράση μας αυτή. Γίνε εθελοντής αιμοδότης, σώσε ζωές. Χαίρομαι πάρα πολύ που σήμερα έδωσα για πρώτη φορά αίμα εδώ με την εταιρεία, που σαν ομάδα όλοι οι συνεργάτες βοηθήσαμε σε αυτό το έργο, προσφέραμε ζωή. Δεν είχα δώσει μέχρι στιγμής γιατί φοβόμουν, προβληματιζόμουν, δεν ήξερα τη διαδικασία, αλλά τελικά είναι κάτι πάρα πολύ απλό και θα μου γίνει συνήθεια πλέον. Ο μήνας ξεκίνησε πάρα πολύ ωραία, γιατί σήμερα έκανα κάτι για τους άλλους και όχι για τον εαυτό μου. Και είμαι και πολύ χαρούμενη γιατί σε αυτή την τρίτη αιμοδοσία που κάνουμε καταφέραμε να προσελκύσουμε και άλλες 2 εταιρείες από το κτίριο να συμμετέχουν σε αυτή. Σήμερα διοργανώσαμε την τρίτη εθελοντική αιμοδοσία στην εταιρεία μας, αυτή τη φορά και με την συνεργασία 2 άλλων εταιριών του κτηρίου, της Free Now και της Diageo. Είναι κάτι που μας αρέσει πολύ, το θεωρούμε πολύ σημαντικό και είναι και ένας πάρα πολύ όμορφος τρόπος να ξεκινήσουμε το καλοκαίρι. Ευχόμαστε ότι όλοι θα ευαισθητοποιηθούν και θα δίνουν αίμα, γιατί είναι κάτι το οποίο πραγματικά είναι αναντικατάστατο.